Στο συγκεκριμένο παράδειγμα θα δούμε πώς μπορεί να γίνει το σχέδιο των εσωτερικών δοκών Χ, της εξωτερικής δοκού Χ και της εσωτερικής με την περιβάλλουσα πολύ γρήγορα. Αυτό εδώ είναι το πρόγραμμα που μου βγάζει τα σχέδια. Εδώ πέρα βάζω τα δεδομένα του θέματος και σαν παράδειγμα θα κάνω το θέμα του μετών που υπάρχει μέσα στο eCivil.gr, που είναι ουσιαστικά αυτό εδώ. Αυτά εδώ είναι τα δεδομένα. Διαστάσεις κατά χ 5,2 μέτρα, κατά ψ 6, οραφοκονία με κεμόνωση 2 kN ανά τετραγωνικό μέτρο και ωφέλιμο φορτίο πλακών 1,5, δηλαδή 150 κιλά στο τετραγωνικό μέτρο. Έχω βάλει τις διαστάσεις κατά χ εδώ πέρα, τις διαστάσεις κατά ψ εδώ, που είναι 6 μέτρα παντού. Οροφοκονία με κεμόνωση είναι αυτό εδώ, 2 kN ανά τετραγωνικό μέτρο, όπως λέω μετά στα σχόλια. Ωφέλιμο φορτίο πλακών είναι 1,5, όπως επίσης λέω. Εδώ πέρα βάζω τις εσωτερικές δοκούς Χ της διαστάσεις 20x60 και εδώ πέρα βάζω τις εξωτερικές δοκούς Χ που είναι 25x70. Επικάλυψη χειροδέματος για δοκούς 5 εκατοστά. Χαρακτηριστική αντοχής χειροδέματος 20 MPa για το χάλιβα 500. Μέτρο ελαστικότητας χειροδέματος είναι 2,1x10 στην έκτη. Νιούτον ανά τετραγωνικό μέτρο και πάει λέγοντας. Κάνω save στο πρόγραμμα και το τρέχω. Μου έβγαλε την εξωτερική δοκοχή και την εσωτερική δοκοχή. Δεν μου βγάλε κάποιο μήνυμα σφάλματος, άρα επαρκούν οι διαστάσεις αυτές, οι διατομές. Το ύψος όπως βγαίνει είναι 7,816. Ανοίγω το AutoCAD, File, New, ένα κενό DWG δηλαδή κάνω. Δεν έχει μέσα ούτε layer, ούτε line type, style, ούτε τίποτα. Δεν έχει δηλαδή άλλα στυλ διαστάσεων κλπ. Δεν έχει τίποτα. Το πρόγραμμα μου βγάζει σαν αποτέλεσμα αυτό εδώ το αρχείο TXT, 767 KB. Είναι ένα TXT όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Το πιάνω και το πετάω μέσα στο AutoCAD. Αυτή είναι η εξωτερική δοκοσχή και τώρα σχεδιάζεται από κάτω και η εσωτερική δοκοσχή με τις εναλλακτικές φορτίσεις και τη μετατοπισμένη περιβάλλουσα ροπών. Τώρα το μόνο τέλειωσε το σχέδιο όπως είδατε. Το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να μετακινήσουμε το πάνω σχέδιο για να μην πέφτει ακριβώς πάνω από την περιβάλλουσα. Θα κάνουμε move λοιπόν. Αυτή λοιπόν είναι η εξωτερική δοκοσχή. Το πρόγραμμα δεν τη βγάζει εντελώς τελειωμένη. Πρέπει να κάνω move το τυχείο εδώ έξω. Τους συνδετήρες τους σβήνω. Έχω βάλει φύ 870 παντού να βγαίνουν. Φυσικά δεν ισχύει αυτό. Είναι φύ 140. Αλλά θα το αλλάξω αυτό, δεν είναι τίποτα. Οι διαστάσεις των συνδετήρων βγαίνουν από εδώ. Εντός κρυσίμου αριστερά σε μία δοκό. Εντός κρυσίμου αριστερά για μία δοκό. Και αυτές είναι εκτός κρυσίμου, δηλαδή στο κέντρο, στη μέση, σε μέτρα. Εγώ έβαλα παντού 7 εκατοστά. Φυσικά, εάν ανοίξω το TXT θα δω ότι είναι παντού φύ 8 ανά 14 εντός κρυσίμου και φύ 8 ανά 300 εκτός κρυσίμου. Εν πάση περιπτώσει, σβήνω το διάγραμμα ροπών γιατί δεν μας ενδιαφέρει, μιας και έχω μονάχα μία φόρτιση στην εξωτερική δοκοχή. Κάνω move και αυτό εδώ. Ουσιαστικά ανέβαζα δηλαδή στο πρόγραμμα φύ 8 140 εδώ πέρα
Δηλαδή 0,14 και εδώ πέρα 0,14 και στο μέσον 0,300 και το ξαναέτρεχα. Μετά αν έκανα drag and drop θα μου βγάζει αυτές τις αποστάσεις των συνδετήρων. Εν πάση περιπτώσει δεν μας ενδιαφέρει τώρα αυτό, το θέμα είναι να δούμε ένα απλό παράδειγμα. Το πρόγραμμα βγάζει τις διατομές για κάθε φάτνομα σε αρχή, μέση και τέλος. Ωραία. Βλέπουμε κάποια χαρακτηριστικά σίδερα εδώ πέρα. Αυτό για παράδειγμα είναι το πρώτο άνοιγμα στο μέσον. 3 14 θέλει κάτω και 2 14 θέλει πάνω, που είναι το μοντάζ. Το θέμα είναι ότι το πρόγραμμα προς το παρόν οπλίζει όλη τη δοκό, κάθε δοκό με μια συγκεκριμένη διατομή συνδετήρα. Αν επιλέξεις 14 θα την οπλίσει με φι14. Αν επιλέξεις φι18 θα την οπλίσει με φι18 και πάνω και κάτω. Βγάζει αναπτύγματα οπλισμών και πάει λέγοντας. Ας κάνουμε λίγο undo για να δούμε τις δροπές πρώτα, για να τις συγκρίνουμε. Λοιπόν, αυτή είναι η καθολική φόρτιση. Στα ακραία ανοίγματα βγάζω 36,18. Αν πάω στην εξωτερική δοκό χ, θα δω ότι αυτή βγάζω 34,9. Είναι ίδιο. Εντάξει, έχουν κάνει κάποια λάθη πολύ μικρά λόγω στρογγυλοποιήσεων. Και για τα μεσαία ανοίγματα είναι 29,3. Εγώ στα μεσαία ανοίγματα βγάζω 31,25. Και εδώ και εδώ 31,25. Ας δούμε και κάποιες ροπές για παράδειγμα. Στη δεύτερη στήριξη βγάζω μείον 63,03. Αυτός βγάζει στη δεύτερη στήριξη μείον 59,29 εδώ πέρα. Παρόμοιο δηλαδή. Και στην επόμενη στήριξη μείον 67,49. Εγώ βγάζω μείον 71,901. Επομένως είναι η ίδια. Το σβήνω για να πάμε στην περιβάλλουσα. Όσον αφορά την περιβάλλουσα, δηλαδή την εσωτερική δοκοχή, πάω πάλι στο αντίστοιχο από το PDF που έχει μέσα το eCivil.gr. Στην αρχή επέλεξα 20x60, αλλά επειδή δεν του βγήκε, βγάζει 20x65. Όπως έβαλα, όχι, εγώ τα άφησα 20x60. Εν πάση περιπτώσει, εδώ πέρα βλέπουμε ότι η διαφορά είναι μελιτέα ουσιαστικά, γιατί τα διαγράμματα ροπών, παράδειγμα για την πρώτη φόρτιση, όπου έχουμε την μέγιστη ροπή στη στήριξη Β, σε αυτή τη μεσαία στήριξη δηλαδή. Εδώ επομένως, εγώ βγάζω μείον 178,6, αυτός βγάζει μείον 174,6. 4 κιλονιτόμετρα διαφορά δηλαδή, τίποτα. Μετά για παράδειγμα, ελάχιστη ροπή στήριξης Γ, εδώ πέρα δηλαδή, αυτός βγάζει μείον 103, μάλλον μείον 101 είναι αυτό. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Μείον 101. Εγώ σε αυτήν εδώ πέρα βγάζω μείον 106 και πάει λέγοντας. Το πρόγραμμα βγάζει και τα αναπτύγματα των σπαστών οπλισμών εδώ πέρα και φυσικά πάλι τις χαρακτηριστικές αντοχές. Αν ανοίξω ένα καινούριο αρχείο WG, πάω στο New, Open, ας κάνω αυτό που σας είπα, έβαλα 14 και το τρέχω. Αλλά τώρα θα βγάλω μονάχα την περιβάλλουσα, δηλαδή μονάχα τη δεύτερη δοκό οριζόντια από κάτω προς επάνω, το τρέχω. Μου βγάλε την εσωτερική δοκό Χ. Πιάνω το αντίστοιχο αρχείο αποτελεσμάτων, που είναι αυτό το txt, τροποποιημένο τώρα, αφού ξανά έτρεξα το πρόγραμμα, και το κάνω drag and drop μέσα στο AutoCAD. Τελείωσε. Τώρα βλέπουμε ότι μου βγάλε φι 8 ανά 14, φι 8 ανά 14 και εδώ πέρα, για κάθε δοκό. Το φι 8 ανά 300 θα το κάνω εγώ array, δεν το βγάζει προς το παρόν. Ή μάλλον το βγάζει, αλλά σε περιπτώσεις όπου το καθαρό μήκος φατνώματος είναι μικρό, εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει αυτό δεν είναι θέμα τώρα. Αυτές όχι οι καμπύλες, οι ευθείες που βλέπουμε ανήκουν στο layer προβολές πλακών και είναι οι προβολές των πλακών εκατέρωθεν της ορθογωνικής δοκού, γιατί έχουμε πλακοδοκό όπως βλέπουμε εδώ πέρα,
Το πρόγραμμα βγάζει για κάθε πλακοδοκό μέσω μιας συγκεκριμένης υπορουτίνας τη ροπή αδράνειας βάσει θεωρήματος Steiner. Βγάζει τον όγκο και τη μάζα του συνδετήρα που μπορεί να χρειαστεί μετά για την προμέτρηση. Και βγάζει εδώ πέρα και τα συνολικά σίδερα. Λέει δηλαδή ότι στο πρώτο άνοιγμα θα χρειαστούν 5-14 κάτω και μονάχα 2 επάνω. Ενώ στα υπόλοιπα ανοίγματα 2-14 και 2. Και εδώ πέρα 2 και 3 στο μεσαίο άνοιγμα. Για τις στηρίξεις βλέπουμε ότι χρειάζονται 2-14 πρόσθετα εδώ πέρα για την στήριξη αυτήν εδώ. Και για την δεύτερη στήριξη, αυτήν εδώ πέρα δηλαδή, αν ακολουθήσουμε την κατακόρυφο, θα δούμε ότι χρειάζονται 3-14. Ανοίγω ένα κενό DWG στο File New. Θα κάνω ακόμα ένα παράδειγμα. Όχι με 5,2 μέτρα. Αλλά για παράδειγμα με 5,4. 5,45 ας βάλω για παράδειγμα. Και ας το ξανατρέξω ή μάλλον να βάλω λίγο μεγαλύτερο, ας βάλω 5,6 μέτρα για εσωτερικές δοκί Χ. Το ξανατρέχω με 5,6 μέτρα πλέον και όχι 5,2. Τώρα μου βγάλε λάθος. Μου λέει ότι στην πρώτη στήριξη από αριστερά η ανοιγμένη καμπτική ροπή σχεδιασμού MSD βγαίνει 0,21. Είναι πάνω από 0,20, άρα πρέπει να γίνει αλλαγή διατομής. Επομένως πρέπει να πάω στην αρχή και το ύψος της δοκού ΧΧ, της εσωτερικής, αντί για 60 να το κάνω 65. Το ξανατρέχω. Το πρόγραμμα υπολογίζει από την αρχή όλα τα φορτία. Και τώρα δεν μου βγάζει μήνυμα σφάλματος, άρα δεν υπάρχει πρόβλημα. Άρα πιάνω το νέο αρχείο TXT, που είναι αυτό εδώ πέρα, και το ξαναπετάω μέσα με drag and drop στο CAD. Πάλι βγαίνει η μετατοπισμένη περιβάλλουσα ροπών. Βλέπουμε τώρα ότι η διαστάση είναι 5,6 μέτρα για τα εσωτερικά. 5,6. Το πρόγραμμα, επειδή σε αυτή τη φάση δεν έχει κάνει διαστασιολόγηση της εσωτερικής δοκού ψ, αυτό γίνεται στο πετόν 3, βάζει απλά υποστηλώματα εδώ πέρα. Φυσικά, αν δούμε μια χαρακτηριστική διατομή, πλέον βλέπουμε ότι είναι 20x65 και όχι 20x60. Ωραία, γιατί έγινε αλλαγή. Και πάει λέγοντας. Αυτό ήταν ένα απλό παράδειγμα για το πώς βγαίνουν τα διαγράμματα της περιβάλλουσας και της εξωτερικής δοκού Χ. Το μόνο που δεν κάνει το πρόγραμμα σε αυτή τη φάση είναι να βγάζει την περιβάλλουσα αντοχής, η οποία εξαρτάται από τα σίδερα και η οποία καθορίζει ουσιαστικά τα σπασίματα του κάθε σίδερου. Αυτό που στο παρόν δεν γίνεται, θα πρέπει να το κάνει κάποιος άλλος, αυτός ο οποίος ζητάει αυτό το σχέδιο. Επομένως, αυτό ήταν ένα απλό παράδειγμα για να δούμε πώς γίνονται τα διαγράμματα.